Το όζον είναι τριατομικό οξυγόνο. Είναι έντονα οξυδωτικό και εκεί οφείλει την ισχυρή αντιμικροβιακή του δράση. Εκτός από αντιμικροβιακό, το όζον είναι αντιφλεγμονώδες και αναλυτικό, αυξάνει την αιματική ροή στα τριχοειδή και λυγείρει το ανοσοποιητικό σύστημα. Στην ιατρική οζονοθεραπεία χρησιμοποιούμε μείγμα οξυγόνου όζοντος σε διάφορες περιεκτικότητες ανάλογα με την πάθηση που θέλουμε να αντιμετωπίσουμε. Ο τρόπος χορήγησης ποικίλει, ξεκινάει από ενδομυϊκές ή υποδόρειες εγχύσεις. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τοπικά ασκούς, αυτό το κάνουμε κυρίως στη θεραπεία των διαβητικών ελκών, με εντερικό υποκλεισμό για θεραπείες του εντέρου, κυρίως όμως με αυτομετάγγιση, η οποία βασίζεται στο ότι παίρνουμε 150 με 200 ml αίμα από τον ασθενή σε ειδικούς ασκούς, το εμπλουτίζουμε με όζο και το επανεχύουμε πάλι πίσω στον ασθενή. Αυτό έχει μια γενική αντιμετώπιση των προβλημάτων του ασθενούς. Η εφαρμογή του όζοντος στην ιατρική είναι ευρεία, είναι η καλύτερη θεραπεία για τις σκύλες της οσφαιρικής και της αυγενικής μοίρας της πολιτικής στήλης, αντιμετωπίζει πολύ καλά τη ρευματοειδή αρθρίτιδα, την οστεοαρθρίτιδα, την ινομυαλγία, πολύ καλά αποτελέσματα σε παθήσεις του εντέρου όπως είναι η σπαστική κολίτιδα, η ελκώδης κολίτιδα ή η νόσος του Κρόν, εκπληκτικά αποτελέσματα σε δερματικές παθήσεις όπως ο έρπης και η ακμή, μόνιμα αποτελέσματα στην αντιμετώπιση της κυταρίτιδας και της όψης φλοιού πορτοκαλιού. Επίσης έχει μια γενικά αντιγυραντική δυνατότητα. Από το 2014 η ζωνοθεραπεία με απόφαση του ΚΕΣΥ είναι ιατρική πράξη και εφαρμόζεται από ειδικευμένους και πιστοποιημένους ιατρούς. Για περισσότερες πληροφορίες μην διστάσετε να επικοινωνήσετε μαζί μας.